τετραετία θα κάνω έργα πλούσια με γνώση και σοφία. Έχω σκοπό μου απ' όλα πρώτα να σας αλλάξω όλους τα φώτα για να φωτίζεστε καλά. Καινούριους φόρους εγώ δεν βάζω και τα σκουπίδια θα τα αγοράζω 50 φράγκα την ογά. Εσένα θέλουμε, εσένα θέλουμε, πρώτος σε σταυρούς θα σε φέρουμε. Θα πάρει ο Πόγιας εντολή σκύλια να μην γυρεύει, μα τις κακές τις πεθερές μόνακα να μαζεύει. Θα παραγγείλω πολλά παγκάκια να την αράζουν τα ζευγαράκια, γιατί έχουνε κι αυτά ψυχή. Και ο Γρηγόρης και ο Σταμάτης μας έχει γίνει πια εφιάλτης κι αμέσως θα καταργηθεί. Εσένα θέλουμε.